Διαμαντίδης, ο Βουγιούκας και ο Σάτο. Διαμαντίδης, Φώτσης για 3 αμαρκάριστος, από μακριά σουτάρει ευστοχή. Και θα πάμε στο Κώστα Σκουλάκη. Σπανούλης με χώρο μπροστά του. Παίρνει τον αριστερό διάδρομο, baseline drive. Γκόρντον αμαρκάριστος, σουτάρει για 3. Ψηλά ο Καλάς μαζεύει την μπάλα και υπάρχει διακοπή γιατί υπάρχει παίκτης Παναθηναϊκού πεσμένος. Είναι ο Διαμαντίδης. Έχει χτυπήσει. Εδώ παραπατάει μόνος του. Δεν υπάρχει ούτε φάουλ ούτε τίποτα. Σπανούλης με το Σάτο. Προσποίηση. Στοπ και σουτ μέσα. 7-4. Δεξιά αυτή τη φορά στο ψηλά ο Γκόρντον μαζεύει την μπάλα. Ταΐζει το ψηλό ο Μπράντοβιτς. Προσπαθεί να φτύρει εδώ μια εξαιρετικά θεαματική φάση. Τοποθετηθεί Πάγος. Σύμφωνα με τον γιατρό είναι σε μια κατάσταση που θα βλέπει και... Δεν σκλέβει με προποθέσεις ευνηδιασμού. Παίρνει τα βήματα, αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Ο Σπανούλης κρατάει την μπάλα, κρατάει την κατοχή. Χαμηλά στο μαυροκεφαλίδι. Ελεύθερος Τόντοσιτς, σουτάρει εν στάση, ευστοχή. 14. Αυτός είναι ο Έρτσεκ, τον οδηγεί δεξιά ο Τσατσαρής. Καλό μαρκάρισμα Τσατσαρή, ακόμη καλύτερη προσπάθεια του. Θα δοκιμάσει να παίξει πάλι με πλάτη τον επιτυχημένα στις μετοχές. Γι' αυτό και είπαμε και όταν μπήκε ότι θα είναι κάτι που θα στοχεύσει ο Παναθηναϊκός. Ο Παναθηναϊκός έχει... Τσατσαρής έδωσε έξω στον Ντέπιτς. Καμακόγλου, η πάσα έξυπνη στον Μπατίστη του Καρφώνη. 21-20. Μέσα από τον τους ανοίγονται για τους παίκτες. Θέλει να αφήσουν τους παίκτες του Παναθηναϊκού μακριά από το καλάθι. Τους ζητάει να παίξουν με μεγαλύτερη ενέργεια και να πιέσουν περισσότερο και στην επίθεση. 8 λεπτά για το ημίχρονο, 23-22 Παναθηναϊκός και εδώ όλοι οι αδάξεις Καρφών. Διαβάσουν το παιχνίδι καλύτερα. Το hedge out του Μάριτς. Παπαλουκάς με χώρο. Πελεκάνος για 3, ευστοχή. 8 πόντους στο Σαντερίνης και Φιλίας. Τεόντοσιτς, split out στον Πρίντεζη που είναι στημένος για 3. Και αυτός κυνηγάει στην άμυνα ο Πελεκάνος τον Νίκολας. Σε κίνηση το σουτ, ένα πολύ δύσκολο σουτ. Μπάλα ο Μάριτς. Η αλήθεια είναι ότι έχει δώσει κάποια ενέργεια στους ψηλούς του Παναθηναϊκού. Καλάθις εναντίον όλων. Δύσκολη φάση. 30-30 Παναθηναϊκός ισοπαλία. Ωραία πάσα στον Τεόντοσιτς. Ξεχασμένος σαν σεντερφόρ. Καλάθις. Μαρκάρεται από τον Χαλπερίν. Νίκολας για 3. Είναι αμαρκάριστο. Σουτάρει ευστοχή. Παναθηναϊκό από μακριά. Παπαλουκάς. Τεόντοσιτς προσπαθεί να απαντήσει και απαντάει. Στο πρωτεμήχρονο. Νίκολας. Καλάθις, βρίσκει χώρο αριστερό, drive. Έρχεται ο Μπατίστ. Καρφώνει, κάνει το 41-39. Ο Μάικ Μπατίστ φτάνει το 8. Τσατσαρής με κοντύτερο αντίπαλο και πάλι. Triple team, άρα μένουν ελεύθεροι παίκτες. Και ο Σάτο, ο οποίος διαβάζει τη φάση, διώχνει εκεί που είναι μόνο ο Γκόρντον. Αλπερίν που δεν διστάζει να σουτάρει για 3. Τελικά ευστοχή. Πούμε ότι επίσης ο Καϊμακόγλου σαν τελειώσει πρέπει να γυρίσει και αυτός με πολύ μεγάλη ταχύτητα και να πάει γρήγορα στον Χαλπερίν. Ο Μπουρούς νικητής στην προηγούμενη φάση, 49-47 ο Παναθηναϊκός. Παπαλουκάς για 3. Ευστοχή. Ο Ολυμπιακός μπροστά. Να ένα μισμάς τώρα, κοιτάξτε Μπουρούσης και Καϊμακόγλου. Θα τον ταΐσει, όχι, θα προτιμήσει το Σπανούλη από την άλλη πλευρά. Σπανούλης για 3. Ευστοχή. Παναθηναϊκού. Καλάθις. Από το high post σε βολή, σουτάρει, ευστοχή. Παναθηναϊκός σοφαρίζει 53-53. Κρατάει μπάλα. Καϊμακόγλου για 3. 54. Επίθεση γιατί είτε ποστάρει το στάρει από μακριά. Παπαλουκάς εναντίον όλων. Μπουρούσης διορθώνει θετικά για τον Ολυμπιακό. Κακή εκτίμηση, το κλέψιμο, κάρφωμα 56-59. Με τον Ντέπιτς να κυνηγάει, τον Μπουρούση απέναντι στο Φώτσι γιατί βγήκε για το hedge out, ο Σπανούλης μαζεύει. Στα 3 δευτερόλεπτα από τα 9 μέτρα Σπανούλης, ένα πολύ μακρινό τρίποντο. Ένα πολύ μακρινό τρίποντο από Σπανούλη, καθώς εδώ προσπαθεί να κλέψει ο Ντέπιτς. Βλέπει ο Σπανούλης στον χρόνο, έχει εμπειρία. Από τα 9 μέτρα σουτάρει, η μπάλα στο καλάθι, τρίποντο ψυχολογίας. Φώτσης προσπαθεί να απαντήσει και απαντά. Μέσα στους 5. Νίκολας. Φώτσης από τα 7 μέτρα σουτάρει για 3, ευστοχή. Σπανούλης. Το pick and roll στον Μπουρούση. Καλάθι και φάουλ. Σπανούλη. Πάμε για τα 4,5 λεπτά. 72-71 Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Όλα είναι πιθανά. Η μπάλα στον Μπουρούση. 10-10. Φώτσης. Η προσποίηση. 4-4. Είναι το αποκούμπι που έψαχνε επιθετικά ο Μπράντοβιτς. Ο Φώτσης έχει
Θα βγουν από τα screen για να πάρουν την επαναφορά από την πλαϊνή γραμμή. Καλάθης. Φώτσης. Που ζητάει από τους παίκτες και θέλει, ενώ ο Φώτσης Φέρεμα τα πράγματα από τη στιγμή που ο Παναθηναϊκός έχει πάρει κεφάλι στο σκορ. Μαυροκεφαλίδης, Θεόντοσιτς. Σπανούλης από τη γωνία σουτάρει για 3. Είναι εύστοχος ο Σπανούλης, 81-80. Άλλα δεν πας από τιμωρεί τον Παναθηναϊκό. Καλάθης εναντίον όλων, έρχεται τον Μπατίστ. Προσποιείται, η μπάλα στο καλάθι από την προσπάθεια του Αμερικανού. Έχει το Ολυμπιακό με Παπαλουκά και Μπουρούση. Παπαλουκάς, Μπουρούσης. Απέναντι στο Φώτσι, ο Φώτσης τραβιέται για να μην κάνει φάουλ. Και 8 rebound. Καλάθης από τα 6 μέτρα. Θα αστοχίσει Παπαλουκάς και το φάουλ του Σάτο. 42 και 24. Παπαλουκάς. Παπαλουκάς. 0-2 ο Παπαλουκάς. Σε αντίθεση με τον Παναθηναϊκό που ευστοχεί σε όλες τις τελευταίες 6 βολές, ο Παπαλουκάς αστόχησε 0-2. Ο Παναθηναϊκός έχει 14 δευτερόλεπτα. Θα μείνουν πολλά και στον Ολυμπιακό. Ο Παναθηναϊκός έχει 10-10 όπως με πληροφορεί ο Γιάννης Νάτου. Νίκολας. Η τάπα του Παπαλουκά και το φάουλ πάνω στο Μαυροκεφαλίδη. Είσαι πολύ συγκεντρωμένος στην επόμενη κατοχή. Αλλά ζητάει και ο Μπράντοβιτς. Αστοχή ο Μαυροκεφαλίδης. Μία στις 4 για τον Ολυμπιακό και να δούμε τώρα γιατί υπάρχει το ενδεχόμενο της παράτασης. Καλάθης. 11 δευτερόλεπτα. Απέναντι στον Σπανούλη. Λογικά θα έχουμε αλλαγές σε όλα. Σπανούλης προσπαθεί. Καλάθης. Σάτος στη γωνία. Σηκώνεται για 3. Θα αστοχίσει και τέλος παιχνιδιού. 83-83 το μεγάλο φινάλε. Με λάθη στον αντιγαταμπλό. Καλάθης απέναντι στον Πελεκάνο. Φώτσης γυρίζει σουτάρει για 3. Θα ευστοχίσει. Ο Χαλπέριν, Μπουρούση και Μαυροκεφαλίδη. Βουγιούκας απέναντι στο Μαυροκεφαλίδη. Να παίξει αμυνά μπροστά, ανεβαίνει ψηλά για το σκριν στην μπάλα. Η περιστροφή 2 πάνω στον Σπανούλη. Εκεί έρχεται ο Πελεκάνος, αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Εδώ λιγόρισε και το καλάθι βλέπει, δεν προτιμάει τον ευθυνδιασμό γιατί θέλει να ροκανίσει και τον χρόνο. Βρίσκει χώρο. Η μπάλα παρότι δεν κατέληξε το καλάθι θα μετρήσει. Την πλευρά ήταν μακριά και αυτός που κυνηγάει αυτές τις φάσεις είναι μόνο ο Μπουρούσης. Από εκεί και πέρα ψηλά Μαυροκεφαλίδης. Δεν βγήκε το επικεντρώνει με τον Μπατίστ. Καλάθι στα 13. Παίζει στα πόδια τον Μπατίστ. Τον Μπουρούση. Πελεκάνος. Κυκλοφορεί την μπάλα. Μαυροκεφαλίδης με το Φώτσι. Πελεκάνος. Η αλλαγή στην περιστροφή. Προσπαθεί ο Καϊμακόγλου. Κλέβουν οι παίκτες. Καλάθης. Baseline drive. Φώτσης από τη γωνία. Νομίζω ότι αυτό που έχει κάνει ο Φώτσης σήμερα είναι μοναδικό στην καριέρα του. Έχει 6 στα 6. Τεράστιο προβάδισμα στο Παναθηναϊκό. Μαρκαρισμένος από τον Πελεκάνο στη γωνία. Ο Φώτσης κάνει. Κάνει εντύπωση ο Ολυμπιακός δεν κάνει φάουλ. Ναι, δείχνει ότι έχει παρατήσει. Ο Μπατίστ. Ότι έφερε εδώ τη σειρά. Θεόντοσιτς. Εντάξει, όλα πια έχουν τελειώσει. Ο Σπανούλης για τυπικούς λόγους θα σουτάρει και θα ευστοχίσει από τα 10 μέτρα. 101-94. Το παιχνίδι δεν έχει τελειώσει. Ακόμη και ο εναγκαλισμός αυτός επί της ουσίας δεν θα πρέπει να γίνει τώρα γιατί δεν έχει τελειώσει το παιχνίδι. Είναι 3,5 τα τελευταία 3,5 δευτερόλεπτα. Η μπάλα θα τελειώσει ο χρόνος με την μπάλα στα χέρια του Καϊμακόγλου. Ο Ολυμπιακός έχασε, προσπάθησε, οι βολές στο τέλος ήταν καταδικαστικές. Μπαίνει κόσμος.